Θέλω να χάσω τα κιλά που πήρα στην εγκυμοσύνη και γενικά να ανανεώσω την εμφάνισή μου εν ώψη του γάμου που θα γίνει το Σεπτέμβριο. Η κυρία Άλκη της Πρινού, εσύ παρουσιάσου. Αυτή είναι η μικρή μας μαμά. Πολύ Μαρία ονομάζομαι, χαίρομαι πολύ. Και εγώ χαίρομαι που σε γνώρισα. Θα σε αναλάβω προσωπικά, Μαρία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Από ό,τι βλέπω στις διαγνωστικές εξετάσεις υπάρχει τοπικό πάχος στους γλωτούς και στους γοφούς. Το σώμα σου έχει ανάγκη πραγματικά με συνδυασμό και μηχανημάτων αλλά και διατροφής για να φτάσουμε στην αρχική του μορφή. Στην απώλεια κιλών θα ενισχύσουμε το μεταβολισμό σου με το Air Massage. Η τεχνολογία του Air Massage ενεργοποιεί και βελτιώνει τις μεταβολικές λειτουργίες, έτσι ώστε ο οργανισμός σου θα μπορεί να αποβάλει ό,τι άχρηστο υποπροϊόν έχει δημιουργηθεί λόγω της απώλειας λίπου. Το λέιζερ είναι η τελευταία λέξη της σύγχρονης τεχνολογίας. Είναι ο πιο σύγχρονος και αποτελεσματικός τρόπος καταπολέμησης του τοπικού πάχους, χρησιμοποιώντας μια μη χειρουργική τεχνική ικανή να ελευθερώσει το παγιδευμένο λίπος. Επεμβαίνει κάτω από την επιδερμίδα για να προκαλέσει υγροποίηση των λιποκυτάρων και κατ' επέκταση τοπική λιποδιάλυση. Μαρία, με την πρώτη ματιά μπορεί κανείς να δει την αλλαγή που υπάρχει στο σώμα σου. Πραγματικά τα περιττά κιλά που έχασες βοήθησαν να αναδειχθεί η θηλυκότητά σου. Για να δούμε όμως τι αποτελέσματα είχες σε λίγες μόνο επισκέψεις. Αυτή είναι η σημερινή σου εικόνα. Το σώμα σου είναι πολύ πιο αρμονικό, έχουν επανασχηματιστεί οι καμπύλες, αλλά κυρίως στην περιοχή που υπήρχε τοπικό πάχος έχεις μια πολύ μεγάλη διαφορά. Η αλήθεια είναι ότι είχα πάρει αρκετά κιλά λόγω εγκυμοσύνης. Πριν 6 μήνες γέννησα την κόρη μου, ήταν η πιο σημαντική στιγμή στη ζωή μου. Βεβαίως τα κιλά αυτά τα οποία έμειναν με έκαναν να μην νιώθω τόσο άνετα και τόσο ελκυστική. Ας δούμε εστιασμένο το αποτέλεσμα στην περιοχή των γλουτών και των μυρών, πριν και μετά. Βλέπουμε ότι υπάρχει μεγάλη μείωση στο τοπικό πάχος, ειδικά στην περιοχή των μυρών έχασες 22 πόντους. Στην περιοχή της κοιλιάς έχασες 10 πόντους, αλλά και στη μέση 8. Και ακόμα στα πιο δύσκολα σημεία που υπήρχε κυταρίτιδα και χαλάρωση, η σημερινή εικόνα έχει βελτιωθεί αρκετά. Χωρίς εξατλητικές δίαιτες, αλλά με υπηρεσίες υψηλής αποτελεσματικότητας, μόνο σε 40 μέρες οδήγησε ένα πολύ μεγάλο αποτέλεσμα στο τοπικό πάχος. Πρώτη πρόβα νηφικού για σένα. Μάλιστα. Πες μου λίγο πώς ένιωσες. Είναι μοναδική εμπειρία. Θα το ξανά έκανα 1000 φορές. Λοιπόν, να πούμε ότι έβαλες πολύ ωραία νηφικά. Είναι του οίκου κάθε Χέιντερς, εξαιρετικά νηφικά. Δεν ξέρουμε τελικά τι θα καταλήξεις. Δεν ξέρω τι να πρωτοδιαλέξω ουσιαστικά. Λοιπόν, σε εσένα βλέπω το εξής. Παρότι είσαι αρκετά κοντούλα, έχεις ωραίο σωματότυπο και σου πηγαίνουν και τα μακριά και τα πολύ κοντά. Άρα λοιπόν 2 φορές πιο δύσκολο το τι θα αποφασίσεις να βάλεις. Δεν ξέρω τι να διαλέξω. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Πότε είναι ο γάμος? Σεπτέμβριο. Σεπτέμβριο.